Η άνοδος και η πτώση της Ρώμης. Στη μεγάλη ταπεισερή της ανθρώπινης ιστορίας, λίγοι πολιτισμοί έχουν χαράξει τόσο ανεξίτηλο σημάδι όσο η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Η ανάβαση του από μια ταπεινή πόλη-κράτος σε έναν λεβιάθαν εδαφικής και πολιτιστικής κυριαρχίας αποτελεί την επιτομή του ζενήθ της αρχαίας αυτοκρατορικής φιλοδοξίας. Η γένεση της Ρώμης καλύπτεται από μύθους και θρύλους, με τα μυθικά θεμέλια του Ρωμήλου και του Ρέμου να βάζουν τον ακρογωνιαίο λίθο αυτού που θα εξελισσόταν σε μια τρομερή δημοκρατία. Αυτή η πολιτεία, που χαρακτηρίζεται από μια περίπλοκη συγχώνευση αριστοκρατίας και δημοκρατίας, έτρεφε τους σπόρους του τελικού αυτοκρατορικού μεγαλείου της. Η δημοκρατία, παρά την εσωτερική της αναταραχή και τις ταξικές διαμάχες, επέδειξε μια παράμιλη ιμπεριαλιστική ζέση. Μέσα από μια σειρά από ανελαίητες στρατιωτικές εκστρατείες και οξυδερκείς διπλωματικούς ελιγμούς, υπέταξε τεράστιες εκτάσεις της λεκάνης της Μεσογείου, δημιουργώντας μια αυτοκρατορία άνευ προηγουμένου εμβέλειας. Ωστόσο, το ίδιο το οικοδόμημα της Ρωμαϊκής κυριαρχίας άρχισε να παρουσιάζει ρογμές κάτω από το βάρος της δικής του επεκτατικής φιλοδοξίας. Η αδιάκοπη αναζήτηση της εδαφικής διεύρυνσης κατέστρεψε τους πόρους της, ενώ οι εσωτερικές μηχανογραφίες της εξουσίας διεύρωσαν τα δημοκρατικά της θεμέλια. Η μετάβαση στην αυτοκρατορία υπό τον Αύγουστο σηματοδότησε μια κομβική μεταμόρφωση. Αν και προανήγγειλε μια περίοδο σχετικής ειρήνης και σταθερότητας, γνωστή ως Pax Romana, σηματοδότησε επίσης τη σταδιακή διάβρωση του ρεπουμπλικανικού ήθους, υποκαθιστώντας το από τον αυτοκρατορικό απολυταρχισμό. Η κορυφή της ρωμαϊκής δύναμης δεν μπορούσε να διατηρηθεί επαόριστον. Τα τεράστια σύνορα της αυτοκρατορίας γίνονταν ολοένα και πιο αβάσταχτα, τα οποία επιτέθηκαν από εξωτερικές εισβολές και εσωτερική παρακμή. Η οικονομική αναταραχή, ο γραφειοκρατικός λίθαργος και η μείωση του πολεμικού σθένους επιτάχυσαν τη σταδιακή παρακμή του. Το σχίσμα της αυτοκρατορίας σε ανατολικά και δυτικά βασίλεια τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν ήταν προμήνυμα της επικείμενης διάλυσης του δυτικού μισού της. Η λαιλασία της Ρώμης από τις δυνάμεις των Βυσιγότθων το 410 μετά Χριστόν σημείωσε εμβληματικά το τέλος μιας εποχής. Η πτώση της Ρώμης δεν ήταν απλώς η πάυση μιας πολιτικής οντότητας, αλλά αντιπροσώπευε μια μνημειώδη πολιτιστική και ιστορική λεκάνη απορροής. Προανήγγειλε την έναρξη του Μεσαίωνα και η κληρονομιά του επηρεάζει αναμφίβολα το θεμέλιο του δυτικού πολιτισμού μέχρι σήμερα. Εκ των υστέρων, η άνοδος και η πτώση της Ρώμης υπογραμμίζουν την παροδική φύση των αυτοκρατοριών, ανεξάρτητα από την ισχύ τους. Χρησιμεύει ως μια αιώνια υπενθύμηση της κυκλικότητας της ιστορίας, όπου το ζενήθ της εξουσίας ακολουθείται πάντα από παρακμή και πτώση, απηχώντας την αδυσόπιτη πορεία του χρόνου.